Η πρώτη φάση της ψυχιατρικής μεταρρύθμισης στην Ελλάδα ξεκίνησε το 1986. Το ΚΜΟΠ ανέλαβε την ίδρυση και τη λειτουργία 3 δομών ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης, 3 οικοτροφείων με ανάθεση του Υπουργείου Υγείας και της Διεύθυνσης Ψυχικής Υγείας το 2004. Το οικοτροφείο Καλυψό βρίσκεται στο χωριό Καπανδρίτη, μία λοφόδη καταπράσινη περιοχή της βορειοανατολικής Αττικής, 32 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Η δυναμική του είναι για 15 ενήλικες ενίκους, άνδρες και γυναίκες, οι οποίοι μένουν εδώ με στόχο τη βελτίωση των συνθηκών ζωής τους και την αποκατάσταση στο μέγιστο δυνατό βαθμό της λειτουργικότητάς τους. Οι άνθρωποι αυτοί παλιότερα ζούσαν σε ένα μεγάλο ψυχιατρικό νοσοκομείο και είχαν αποκτήσει ασυλικά χαρακτηριστικά. Η προσπάθεια που επιτελείται εδώ, όπως και στις άλλες δομές αποκατάστασης του ΚΜΟΠ, είναι να βοηθήσουμε τα άτομα αυτά με ένα σύνολο ενεργειών να ξεφύγουν από τα ασυλικά χαρακτηριστικά, να αποκτήσουν σταδιακά τη χαμένη τους ταυτότητα και να απολαύσουν ως ισότιμοι συμπολίτες μας τη μέγιστη δυνατή ενσωμάτωσή τους στην κοινωνία. Το οικοτροφείο διαθέτει δίκλινα υπνοδωμάτια με μπάνιο, καθιστικούς χώρους, τραπεζαρία και μεγάλη αυλή γεμάτη με δέντρα. Ο βασικός στόχος των δομών αποασυλοποίησης είναι διτός. Ο πρώτος είναι να βελτιώνεται συνεχώς η προσωπική ζωή των επωφελούμενων, ούτως ώστε να φτάνουν στο σημείο να διεκδικούν και να απολαμβάνουν ό,τι και ένας μέσος άνθρωπος στην καθημερινότητά του. Ο δεύτερος είναι η εξάλειψη του στίγματος από τις τοπικές κοινωνίες, αλλά και την ευρύτερη κοινωνία. Και αυτό επιτυγχάνεται σταδιακά και μέσα από την πράξη και τη διασύνδεση με την κοινωνία.